Τι το κάνουμε το cobblestone σε αυτό το σερβερ? Αυτό κάνουμε με το cobblestone σε αυτό το σερβερ. Καλησπέρα παιδιά, σε ένα δεύτερο βίντεο στο Skyblock, το οποίο επίσης ήταν μικρό, έτσι. Δεν το έχω πειράξει καθόλου, απλά μπήκα μέσα και λέω γιατί να μην κάνω βίντεο, Και θέλω να μου πείτε κάτω στα comments άμα έχετε καμία ιδέα πώς να το κάνω, πώς να το φτιάξω. Άμα είναι να κάνω τον aid για να πάρω κάτι, άμα παίζετε στο Wildcraft και άμα θέλετε να παίξετε μαζί μου, απλά να μου πείτε από κάτω. Πρέπει να έχετε Skype 1000% για να κάνουμε και κάνα βιντεάκι. Και στο επόμενο βίντεο θα είμαι μαζί με παιδί, το όνομα δεν κάνει να το πω ακόμα. Και ναι, θα είναι πολύ όποη σειρά η Αγελάδα, η Daisy, κολλάρα η Daisy. Anyway, ποιο texture pack χρησιμοποιώ? Τι κάνεις? Με κάνει twerk! Μου κάνει twerk! Φύγε από εδώ. Αρχίδι. Είμαι ηλίθιος. Είμαι ηλίθιος. Τι έκανα? Τι έκανα? Σκότωσα το μοναδικό ζωντανό πλάσμα εδώ πέρα. Και εγώ είμαι νεκρός. Αυτό είναι νεκρό. Τι κάνω? Anyway, σκότωσα ρε φίλε την Αγελάδα μου. Την Αγελαδούσκα μου. Το μόνο πράγμα που μου κάθισε μέσα σε αυτόν εδώ πέρα τον τεράστιο χώρο. Γιατί κανείς δεν ξέρει ρε φίλε εγώ τι κάνω μετά το record. Εγώ μπορεί ας πούμε να δω τη μάνα μου. Όπως το κάνω. Εντάξει, πού ξέρεις ρε φίλε? Εγώ μπορεί ας πούμε να πηδάω τη δικιά σου τη μάνα. Πού το ξέρεις? Πού ξέρεις τι κάνω εγώ στον ελεύθερο μου χρόνο? Έτσι. Πολύ ωραίο. Ναι. Εντάξει, μόλις φτάσουμε στο stack θα ξαναρχίσω το βίντεο επειδή γίνεται λίγο βαρετό. Θα τα πούμε τότε. Τσάου. Καλησπέρα παιδιά, συνεχίζουμε το τέτοιο. Μετά από 2-3 λεπτά θα το πω εγώ, μάζεψα αυτά εδώ πέρα το cobblestone. Θέλω να πάω το πουλήσω ρε φίλε, να δούμε και το shop λίγο. Ναι. Τι warps έχουμε? Create enchant info, repair stuff, ναι. Αλλά υπάρχει balance. Κάτι θα... Βασικά ξέρεις κάτι, θα μεγαλώσω το Iceland μου. Το κάνω μέσα λίγο μεγαλύτερο από εδώ. Και ναι παιδιά, για μιλήστε μου. Τι κάνετε με τη ζωή σας? Είναι κανείς YouTuber από εσάς? Θα αξίζει το 450 που φτάσαμε. 444 βασικά. Θα αξίζω και άμα τα αξίζω γιατί τα αξίζω. Άμα δεν τα αξίζω γιατί δεν τα αξίζω. Νομίζω πως δεν έχει νόημα να κάνω record. Θα το ψάξω πιο πολύ το server και θα ανοίξω λίγο και θα σας πω τι έμαθα ας πούμε. Και ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Είναι μικρά τα Skyblock επειδή είναι βαρετά και δεν θέλω να βαριέστε κυρίες και κύριοι. Μόλις βρω παρέα και βέβαια θα είναι πολύ μεγαλύτερα. Και ναι, τα λέμε στο επόμενο βίντεο παιδιά. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Ciao.